Γεια σας, είμαι η Μαρία και σήμερα θα φτιάξουμε πεντανόστιμα νηστίσιμα μπισκότα πορτοκαλιού. Νηστίσιμη σημερινή συνταγή, μπισκότα πορτοκαλιού. Εγώ από πάνω έβαλα χοντροκομμένο αμύγδαλο, αλλά εσείς μπορείτε να βάλετε οποιοδήποτε ξηρό καρπό θέλετε ή ακόμα και να μην βάλετε καθόλου, δεν παίζει κανένα ρόλο. Πολύ εύκολη συνταγή, πολύ απλά τα υλικά. Σε μία λεκάνη θα προσθέσουμε το χυμό λεμονιού, το λάδι. Τώρα αν δεν θέλετε λάδι μπορείτε να βάλετε μαργαρίνη, αλλά να είναι λιωμένη, έτσι να είναι σε υγρή μορφή. Θα προσθέσω πάνω τη ζάχαρη και θα προσπαθήσω όσο το δυνατόν γίνεται να λιώσω τη ζάχαρη. Δεν θα λιώσει τελείως, έτσι, αλλά θα το αισθανθείτε ότι πλέον δεν είναι τόσο πολύ ζάχαρη μέσα στο μείγμα. Θα προσθέσω το baking powder και όταν θα έρθει σε επαφή με το χυμό πορτοκαλιού θα δώσει έτσι μια αντίδραση. Βλέπετε ήταν πιο σκούρο το χρώμα και τώρα αρχίζει και αφρίζει. Πρόσθεσα επίσης 2 βανίλιες στις κάψουλες και μία πρέζα αλάτι. Τα ανακάτεψα όλα αυτά μαζί και μετά πρόσθεσα σε 2-3 δόσεις το αλεύρι. Αλεύρι είναι για όλες τις χρήσεις. Το είχα μετρημένο 700 γραμμάρια. Από τα 700 γραμμάρια, ας πούμε μια κουταλιά της σούπας δεν την πρόσθεσα, περίσσευε. Καλό θα είναι λίγο να προσέχετε στα μπισκότα, γιατί μπορεί στην αρχή να φαίνεται ότι θέλει κι άλλο, ότι είναι υγρή ακόμα η ζύμη, αλλά επειδή φουσκώνει, ας το πούμε κατά κάποιο τρόπο, η γλουτένη πιο αργά, θα νομίζετε ότι θέλει κι άλλο. Καλό θα είναι λίγο να το προσέχετε και να κάνετε πιο αργές κινήσεις. Αλλά προσοχή, δεν θέλει πολύ ζύμωμα η ζύμη, έτσι, γιατί είναι με λάδι και έχουμε το κίνδυνο ή να βγει έξω το λάδι ή να κάνει πολύ σφιχτά τα μπισκότα και θα είναι σαν... δεν θα είναι τραγάνα τέλος πάντων, έτσι. Αυτό θέλει λίγο προσοχή. Κατά τα άλλα όμως είναι πολύ εύκολο, το ζυμώνετε. Αν μπορέσετε να το μετρήσετε, μετρήστε το. Εγώ και στη συνταγή που θα σας δώσω θα είναι με κούπες, όχι με κούπες, με ποτήρια του νερού των 200 γραμμαρίων, για όσους έχουν θέματα με το ζύγισμα, και θα κάνετε όπως είπα, έτσι, σιγά σιγά το αλεύρι σε 3 δόσεις. Απλά λίγο στο τέλος να προσέξετε μήπως μην είναι λίγο παραπάνω το αλεύρι και μπουκώσει τη ζύμη. Ανοίγουμε τη ζύμη, εγώ την ανοίγω, επειδή δεν θα προσθέσω άλλο αλεύρι ούτε στο άνοιγμα της ζύμης. Βάζω 2 αντικολλητικά χαρτιά, ένα πάνω ένα κάτω, και ανοίγουμε το πλάστη. Το πάχος της ζύμης που θα ανοίξω θα είναι κάτι λιγότερο από 1 εκατοστό, έτσι. Δεν θέλω λεπτή ζύμη, αλλά ούτε και πολύ χοντρή ζύμη, γιατί θα την ψήσουμε. Μην ξεχνάτε, έχουμε βάλει και το baking powder, οπότε θα φουσκώσει. Εν τω μεταξύ ξέχασα να σας πω ότι σε ένα μικρό πιατάκι έκανα λίγο ζαχαρό νερό, γιατί θέλουμε να κολλήσουμε τα αμύγδαλα στη ζύμη, γιατί η ζύμη, επειδή είναι με λάδι, δεν θα κολλήσουν. Πρέπει να βάλουμε, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο μία κόλλα, κάτι που θα τα κολλήσει. Αυτό που κολλάει καλά τις ζύμες με οποιαδήποτε, είτε ξηρούς καρπούς είτε σωσάμι κτλ, είναι το ζαχαρόνερο. Οπότε βάζουμε λίγο ζαχαρόνερο, ένα πινελάκι το αλήφουμε και με τη μεριά που έχουμε βάλει το ζαχαρόνερο πατάμε πάνω στους ξηρούς καρπούς, έτσι. Εγώ έχω βάλει αμύγδαλο, εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι ξηρό καρπό θέλετε. Μπορείτε να κάνετε και ανάμιξη. Ή μπορείτε ακόμα και σοκολάτα κουβερτούρα να βάλετε, έτσι. Στο ταψί, στους 180 βαθμούς στο φούρνο, στους 13 με 15 λεπτά. Εντάξει, θα δείτε λίγο και με το φούρνο σας, μπορεί να σας πάρει και 16 ή 17. Αυτά είναι τα μπισκότα, γίνονται πολύ γρήγορα, γίνονται γύρω στα 40 με 45 κομμάτια, έτσι, ανάλογα με το πόσο μεγάλα θα τα ανοίξετε. Εμένα μου βγήκανε 2 ταψιά, εγώ τώρα το ένα θα σας δείξω και αυτά. Φτιάξτε τα, δοκιμάστε, είναι πολύ νόστιμα και είναι πάρα πολύ γρήγορα να γίνουν. Αυτά για σήμερα, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Σας φιλώ, γεια!